Δύο νέα κρούσματα κορονοϊού επιβεβαιώθηκαν σήμερα στις Σέρρες. Πρόκειται για έναν άντρα 52 ετών και μία 49χρονη γυναίκα από τις Σέρρες. Η γυναίκα εμφάνισε συμπτώματα και προσήλθε στο νοσοκομείο μόνη της για εξέταση και αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε κατοίκον θεραπεία στο σπίτι της. Ο 52χρονος νοσηλεύεται στο Γενικό Νοσοκομείο Σέρρων στο ειδικό τμήμα COVID-19. Όντως, στην Περιφερειακή Ενότητα Σερρών είχαμε αρκετό καιρό να εμφανιστούν κρούσματα κορονοϊού. Έχουμε δύο νέα κρούσματα, μία 49χρονη γυναίκα και έναν 52χρονος άντρας. Η 49χρονη γυναίκα είχε γύρω στις 10 μέρες περίπου ήπια συμπτώματα πυρετού και αδυναμίας. Πήγε στο νοσοκομείο, έγινε το εργαστηριακό τεστ και επιβεβαιώθηκε. Δεν νοσηλεύεται, εδώ και 2-3 μέρες είναι απείρετο, είναι στο σπίτι, σε καραντίνα φυσικά. Μίλησα το πρωί μαζί της, είναι σε καλή κατάσταση, ειχνηλατούμε τα κρούσματα που μπορούν να έρθουν σε επαφή. Από ό,τι δείχνει ότι δεν ήρθε ιδιαίτερα σε επαφή με πολλά άτομα. Τώρα ο άντρας είναι 52 ετών, νοσηλεύεται στο νοσοκομείο με στοιχεία λίμωξης αναπνευστικού, είναι σε καλή κατάσταση. Παρ' όλα αυτά γίνεται η αγωγή και θεραπεία εκεί και να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάστασή του. Και τα δύο επιβεβαιωμένα κρούσματα είναι κάτοικοι της πόλης των Σέρρων και γίνεται η χνηλάτιση των επαφών τους. Σερραίοι είναι και οι δύο, μένουν στις Σέρρες και οι δύο είναι Σερραίοι. Και από ό,τι δείχνει ότι δεν ήρθαν σε επαφή τουλάχιστον με άτομα εξωτερικού, από ό,τι μίλησε σε πρώτη. Και δεν μπορούν να διαπιστώσουν από πού μπορεί να προήλθε η λίμωξη αυτή, από πού να κόλλησαν τον ιό. Προφανώς είναι ορφανά κρούσματα αυτά. Ορφανά, δεν μπορούν να διαπιστώσουν από πού μπορεί να προέρχεται. Τώρα, ξέρετε, πολλές φορές υπάρχουν και άτομα που μπορεί να έχουν τον ιό και να μην έχουν ιδιαίτερα συμπτώματα. Και μπορεί να μεταδόθηκε από εκεί ιού σε αυτούς. Αυτοί διαπίστωσαν πιο έντονα τα συμπτώματα, οπότε κατέφυγαν στο νοσοκομείο και έγινε διάγνωση επίσημα στο νοσοκομείο. Αν και καλοκαίρι, φαίνεται ότι υπάρχει μια έξαρση των κρουσμάτων. Βέβαια, σύμφωνα με τον νομίατρο, δεν έχουμε έντονη έξαρση και είναι πιο πιθανό η κατάσταση να επιδεινωθεί τους μήνες Σεπτέμβριο με Οκτώβριο. Έχω πει επανειλημμένα ότι μέσα στο καλοκαίρι, λόγω της πολύ ζέστης, αν και υπάρχει μια τώρα, τελευταία μια αύξηση των κρουσμάτων, κυρίως από τα άτομα που έχουν έρθει από το εξωτερικό, έτσι που φέραν τον ιό από τις βόρειες χώρες. Θεωρώ όμως μέσα στο καλοκαίρι θα υπάρχουν σποραδικά κρουσμάτα, το έχω πει επανειλημμένα, αλλά δεν θα μπορέσει να υπάρξει έντονη έξαρση των κρουσμάτων. Δηλαδή να έχουμε πάρα πολλά κρούσματα και διάσπαρτα. Να υπάρξει επιδημία δηλαδή. Θεωρώ ότι το πρόβλημα θα είναι από το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο και μετά. Όταν ο καιρός θα αρχίσει να κρυώνει, θα κλειστούμε μέσα. Εκεί πιστεύω ότι θα υπάρχει μια πιο έντονη έξαρση των κρουσμάτων. Στις Σέρρες, πάντως, συνολικά μέχρι στιγμής έχουμε 14 κρούσματα κορονοϊού και το τελευταίο κρούσμα εντοπίστηκε πριν από ένα μήνα. Σύμφωνα με τον νομίατρο, θα πρέπει να συνεχίσουμε να τηρούμε αυστηρά τα μέτρα ατομικής προστασίας όπως αποστάσεις, σχολαστικό πλύσιμο των χεριών, χρήση μάσκας και καλό αερισμό του χώρου. Φυσικά χρειάζεται προσοχή, το έχουν πει επανειλημμένα, να τηρούμε 4-5 πράγματα. Δεν χρειάζεται πανικός, αλλά θα πρέπει να προσέχουμε. Θα πρέπει να προσέχουμε, το λέω και στην Περιφερειακή Ενότητα Σερρών, για να μην έχουμε περαιτέρω κρούσματα τουλάχιστον από τους επόμενους μήνες. Αυτό που θα πρέπει να προσέχουμε είναι να κρατάμε αποστάσεις, το έχουν πει επανειλημμένα, 2-3 μέτρα σε κλειστούς και ανοιχτούς χώρους. Αυτό να το τηρούμε οπωσδήποτε. Πλύσιμο των χεριών όσο μπορούμε. Από εκεί πέρα να φοράμε μάσκα, ήδη επιβάλλεται από τον νόμο σε κλειστούς χώρους. Και καλό φυσικό αερισμό, παράθυρα και πόρτες να ανοίγουμε τώρα τουλάχιστον που έχει ζέστη, μπορούμε να τα έχουμε μονίμως ανοιχτά. Αν τηρούμε αυτά 4-5 πράγματα, νομίζω ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα τουλάχιστον τους επόμενους 2-3 μήνες.